Κάποια χαρτιά που είχαν βάλει οι μαθητές για να ζεσταθούν. Οι φλόγες πήραν γρήγορα μεγάλες διαστάσεις και έκαψαν μια αίθουσα που χρησιμεύε ως αποθήκη βιβλίων. Κατεστράφησαν αρχεία της σχολής, θρανία και ψευδοροφές. Το κτίριο της σχολής του Ημιτού στεγάζει ένα τεχνικό λύκειο και μια τεχνική σχολή. Οι καταλήψεις είναι συχνές. Θα ήθελα λόγω θέσεως και μόνο να ζητήσω συγγνώμη από τον ελληνικό λαό, από τους φορολογούμενους. Γιατί υποτίθεται ότι διαθέτουμε κάποια χρήματα να δώσουμε μόρφο στα παιδιά μας και το κατάδια είναι αυτή εδώ πέρα. Δεν έχει μείνει τίποτα όρθιο. Και δεν είναι τωρινή, μόνο είναι συνέχεια. Το σχολείο τελικά δεν λειτουργεί σαν σχολείο. Μονίμως είναι υποκατάληψη, μονίμως έχουμε βανδαλισμούς. Δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτή η κατάσταση. Είναι ένα κτίριο το οποίο είναι από το 1928. Όπως βλέπετε, έγινε μια προσπάθεια αναπαλαίωσης. Έχουμε ρίξει εκατομμύρια να το φτιάξουμε και τελικά δεν λειτουργεί τίποτα. Σε εφαρμογή εγκυκλίου του Υπουργείου είπαν ότι δεν θα πάνε εκδρομή για την προηγούμενη κατάληψη που είχαν κάνει και έτσι θεώρησαν ότι πρέπει να το καταλάβουν το σχολείο. Τώρα, ποια κατάληψη και γιατί γίνεται η κατάληψη, φοβάμαι ότι οι ανοχές μας έχουν ξεπεράσει τα όρια πια. Η κακοκαιρία και τα προβλήματα που την ακολουθούν. Υπήρχε μια κατάληψη από την περασμένη Δευτέρα και σήμερα φαίνεται θέλησαν να την σταματήσουν και βρήκαν αυτόν τον τρόπο. Ξαφνικά από την οροφή του κτηρίου άρχισαν να βγαίνουν καπνοί. Οι μαθητές πανικόβλητοι εγκατέλειψαν το σχολικό συγκρότημα και οι γείτονες ειδοποίησαν την πυροσβεστική. Πρέπει να είχαν ανάψει φωτιά επάνω, μέσα στην τάξη στην πρώτη. Και να πήγαν χαρτιά τα φωτιά και να έπιασε φωτιά την τάξη. Ο διευθυντής του σχολείου εδώ πέρα δεν μας πήγαινε με ρίση και αυτά. Εντάξει, νευριάσαν τα παιδιά, λογικό είναι να ξεσπάσουν. Σύμφωνα με τα πρώτα στοιχεία της πυροσβεστικής υπηρεσίας, η πυρκαγιά εκδηλώθηκε στον δεύτερο όροφο του σχολικού συγκροτήματος και λόγω των έφλεκτων υλικών πήρε γρήγορα μεγάλες διαστάσεις. Σύμφωνα με τα πρώτα στοιχεία του ανακριτικού τμήματος της πυροσβεστικής υπηρεσίας, η πυρκαγιά προκλήθηκε από εμπρισμό, καθώς εκδηλώθηκαν ταυτόχρονα πολλές εστίες σε διαφορετικές αίθουσες του σχολικού κτηρίου. Την ίδια ώρα το Υπουργείο Παιδείας ανακοίνωνε τα νέα μέτρα για την ενίσχυση των αδύναμων μαθητών.